Ένα τραγούδι σύμβολο είναι αυτό, κυρίες και κύριοι, και ένα κτίριο σύμβολο με τις καμπάνες στο Imagine του John Lennon. Φανταστείτε όλοι οι άνθρωποι να μπορούσαν να μην συζητούσαμε καν για το ενδεχόμενο πολέμου. Να μπορούσαν όλοι οι άνθρωποι να ζούσαν μόνο με την ειρήνη. Καλησπέρα σε όλους. Είναι το Αποκαλυπτικό Δελτίο. Χρόνια πολλά. 195 χρόνια σήμερα από την Εθνική Παλιγενεσία, από την επέτειο της 25ης Μαρτίου του 1821. Τους Τούρκους πολεμούσαμε τότε. Από τους Τούρκους, 400 χρόνια τουρκικής σκλαβιάς ήταν. Όχι, να τα λέμε αυτά για να μην ξεχνάμε και να θυμόμαστε. Γελάει ο Λάμπρος. Λάμπρος Καλαρίτης. Γιατί κάποιοι το ξεχνούν. Χρόνια πολλά, Λάμπρο. Χρόνια πολλά. Όταν το ξεχνάει ο Υπουργός Παιδείας υπάρχει πρόβλημα. Ναι, εντάξει. Ο καθήλυν είναι αρμόδιος. Ο καθήλυν είναι αρμόδιος. Όχι, να μην ξεχνάμε λίγο την ιστορία μας. Ήταν 400 χρόνια τουρκικής σκλαβιάς αυτή η σκλαβιά. Και αν παρατηρήσατε και την άλλη αναφορά. Δεν επαναστατήσαμε έτσι γιατί δεν μας άρεσε. Επαναστατήσαμε για τους λόγους τους οποίους όλοι γνωρίζαμε. Γιατί ήταν σκλαβιά. Και έχει μια άλλη αναφορά ο Φίλης που λέει για νέο έθνος. Και αυτό του ξέφυγε προφανώς. Για νέο έθνος. Ναι, νέο έθνος. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στους καλεσμένους μας. Κυρίες και κύριοι, θα συζητήσουμε αυτά τα οποία παρακολουθούμε και αυτά τα οποία ζούμε τις τελευταίες ημέρες με τον φόβο, με τον τρόμο δυστυχώς να είναι για μία ακόμη φορά διάχυτος σε ολόκληρο το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Θα δούμε μαζί το τι έχει αλλάξει μετά το χτύπημα των Βρυξελών. Είχαμε συζητήσει και το τι συνέβαινε, το τι είχε αλλάξει μετά το χτύπημα που ζήσαμε όλοι στο Παρίσι. Έχουμε ένα δεύτερο χτύπημα, ένα χτύπημα με συγκεκριμένο μήνυμα, ένα χτύπημα στην καρδιά του ευρωπαϊκού οικοδομήματος, ένα χτύπημα στην καρδιά της λειτουργίας της Ευρώπης. Και θα δούμε τι φέρνει αυτό, ποιες είναι οι αλλαγές που φέρνει στην καθημερινότητά μας και στην ζωή μας. Ο κύριος Αθανάσιος Δρούγος, δόκτωρ Αθανάσιος Δρούγος, διεθνολόγος και στρατιωτικός αναλυτής, είναι απόψε κοντά μας. Καλησπέρα, γεια σας κύριε Δρούγο, καλώς ήρθατε. Και ο κύριος Ζαν Ντανιέλ Κολομπανί, γενικός διευθυντής της Win Group. Καλησπέρα κύριε Κολομπανί, καλώς ήρθατε. Ο κύριος Κολομπανί είναι ειδικός σύμβουλος μεταναστευτικής πολιτικής. Θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε και το τι συμβαίνει εδώ στη χώρα μας και με το κομμάτι. Και χρόνια πολλά στους Έλληνες. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λάμπρο, να δούμε τα νέα δεδομένα. Έχει ανοίξει μια συζήτηση την οποία περιμέναμε. Η Πολωνία ήταν η πρώτη χώρα η οποία είπε ότι εμείς δεν υπάρχει περίπτωση μετά αυτά τα οποία ζήσαμε στις Βρυξέλλες να συνεχίσουμε τη συμφωνία η οποία υπεγράφει πρόσφατα στην Σύνοδο Κορυφής για τη μετεγκατάσταση των προσφύγων. Έχει ξεκινήσει μια δεύτερη συζήτηση που αφορά το θέμα της ενίσχυσης των ζητημάτων ασφαλείας σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχει ξεκινήσει και μια τρίτη συζήτηση ότι πού ήταν αυτοί κάτω από το βλέμμα των Βέλγων και δεν τους είχαν πάρει χαμπάρι. Λοιπόν, μετά το χτύπημα, πέρα από τους νεκρούς και τους τραυματίες, υπάρχουν παράπλευρες απώλειες. Η πρώτη παράπλευρη απώλεια θα είναι η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, η οποία ούτως ή άλλως ήταν προβληματική εξ αρχής, είχε πολλά γκρίζα σημεία, είχε δυσκολία εφαρμογής, λόγω άρνησης της Τουρκίας, προθυμίας της Τουρκίας να ελέγξει τη ροή και λόγω άρνησης των Ευρωπαίων να δεχθούν στο έδαφος τους πρόσφυγες και μετανάστες. Τώρα, μετά από αυτό, ήταν δεδομένο ότι η μία μετά την άλλη, οι χώρες μέλη, θα επικαλεστούν το θέμα της ασφαλείας για να μην υλοποιήσουν τη συμφωνία. Αυτό είναι το πρώτο. Η δεύτερη παράπλευρη απώλεια εκτιμώ ότι θα είναι η Σέγγεν, η συνθήκη Σέγγεν, η οποία de facto ούτως ή άλλως έχει καταργηθεί υπό την έννοια ότι δεν λειτουργεί όπως λειτουργούσε. Υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα, σχεδόν βέβαιο θεωρείται, ότι θα ανασταλεί και επισήμως για ένα χρονικό διάστημα. Τρίτη παράπλευρη απώλεια είναι οι ίδιοι οι πρόσφυγες, οι οποίοι πλέον θα μείνουν εγκλωβισμένοι και είναι και η Ελλάδα, συνιστά και η χώρα μας δυστυχώς παράπλευρη απώλεια, υπό την έννοια ότι αν δεν εφαρμοστεί η συμφωνία και εφόσον εμπλακούμε μεταξύ της άρνησης των Ευρωπαίων να δεχτούν κόσμο στο έδαφος τους και της άρνησης της Τουρκίας να υλοποιήσει τη συμφωνία, υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος να εγκλωβιστεί εδώ μεγαλύτερος αριθμός από ό,τι αρχικά εκτιμούσε η κυβέρνηση και εκτιμούσαμε γενικώς. Και αυτό εδώ θα τεθεί το θέμα της διαχείρισης. Πώς θα το διαχειριστούμε αυτό. Τι λέτε κύριε Δρούγο? Εγώ, Ανδρέα, θα ξεκινήσω από το εξής. 4 βασικά σημεία σχετικά με τις επιθέσεις στις Βρυξέλλες και τι έπεται. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε σχεδόν 15-16 χρόνια μετά την 11η Σεπτεμβρίου και τα μέτρα τα οποία λήφθησαν στην Αμερική μετά την 11η Σεπτεμβρίου, για παράδειγμα το Patriot Act και πολλά άλλα, αναγκαστικά θα αρχίσουν στην Ευρώπη να εισέρχονται είτε υποπιέσεις των Αμερικανών, είτε αναγκαστικά οι Ευρωπαίοι θα πάρουν πιο σκληρά μέτρα, ακόμα πιο σκληρά, είτε αφορούν τις αεροπορικές γειτονίες, τις θαλάσσιες γειτονίες, είτε τον κυβερνοχώρο ή οπουδήποτε αλλού. Ένα αυτό. Δεύτερον, το ISIS, το οποίο αυτή τη στιγμή παίζει καθοριστικό ρόλο, έχει περάσει, μπορεί να έχει χάσει εδάφη στο Ιράκ και στη Συρία, είτε λόγω δυτικής είτε λόγω ρωσικής παρέμβασης και επέμβασης. Αλλά το ISIS αντέχει και έχει κάνει διασπορά σε όλες τις μεγαλοπόλεις της Ευρώπης. Άρα, ακόμα και να υποστεί και άλλες ήττες στο
στο Ιράκ και στη Συρία θα έχουμε σοβαρά επεισόδια και περιμένω και άλλα τρομοκρατικά σε περιοχές της Ευρώπης, κυρίως χώρες όπως η Γερμανία, η Ολλανδία, ακόμα και η Ρωσία. Τρίτον, αυτό που είναι ενισχυτικό είναι επίσης ότι είναι οι οικογένειες αυτοί. Αν προσέξεις όλες τις επιθέσεις που έχει κάνει. Είναι συγγενείς. Είναι συγγενείς. Είναι δύσκολο να έχει human intelligence, δηλαδή να τους διατρυπήσεις και να έχει πληροφορίες για το τι ακριβώς ετοιμάζουν. Πολύ καλά είναι όλα αυτά τα σχέδια με ηλεκτρονικές πληροφορίες και όλα αυτά τα δορυφορικά και το κυβερνοχώρο, αλλά αν δεν ξέρεις την κατάλληλη στιγμή, τον κατάλληλο άνθρωπο, πώς ενεργούν και τι ετοιμάζουν, χάθηκες. Και τέταρτον, ένα επίσης σημαντικό είναι ότι έχουν σχέσεις με μικροεγκλήματα και εγκλήματα. Όλοι αυτοί οι οποίοι έχουν εμπλακεί το ISIS στις διάφορες επιχειρήσεις είχαν καταδικαστεί, είχαν συλληφθεί στο παρελθόν και εκδόθηκαν κτλ. Τώρα, σε αυτό που ρώτησες, σημαίνει το εξής. Περιμένω σημαντικές αλλαγές σε θέματα που έχουν να κάνουν με το αν θα συνεργαστούν επιτέλους και σοβαρά οι ευρωπαϊκές υπηρεσίες πληροφοριών. Διότι αυτή τη στιγμή η γερμανική BND, για παράδειγμα, η μυστική υπηρεσία, δεν δίνει πληροφορίες σε πολλές άλλες ευρωπαϊκές μυστικές υπηρεσίες. Και ως εκ τούτου χάνονται πολλά στο ενδιάμεσο χώρο. Δεύτερον, θα απαιτηθεί συνεργασία στο διαδίκτυο και στον κυβερνοχώρο, διότι το ISIS και οι κάθε λογής τζιχαντιστές είναι πρωτομάστορες, θα το έλεγα, στα θέματα του διαδικτύου. Αν δεν κανείς επειδή τους παρακολουθώ σχεδόν καθημερινά, το τι κάνουν στο YouTube, στο Twitter, στο Facebook είναι ανεπανάληπτο. 40.000 μηνύματα την ημέρα. Αυτό ποιος τα στέλνει αυτά? Αυτά είναι εντυπωσιακά πράγματα στο Twitter. Είναι εκπληκτικά. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι έχουν ξεπεράσει και ακούγα μάλιστα χθες τον Ναύαρχο Μάρτιν, τον Αμερικανό της DIA, που είπε ότι είναι κάποια πράγματα που δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε κι εμείς οι ίδιοι και χρησιμοποιούν υπόκριφες τεχνολογίες οι οποίες είναι εντυπωσιακές. Και καταλήγουμε το άλλο ότι παράλληλα θα πρέπει να δοθεί μεγάλη έμφαση στο πώς θα μπορέσουν αυτή τη στιγμή να ενισχύσουμε τα μέτρα εσωτερικής ασφάλειας, δηλαδή της διασυνοριακής συνεργασίας, πολιτικής συνεργασίας, θέματα ανταλλαγής, βελτίωσης της καταστάσεως ό,τι αφορά το άσυλο, δηλαδή καλύτερη παρακολούθηση των διαδικασιών ασύλου, δηλαδή σε θέματα Υπουργείων Δικαιοσύνης κτλ. Καθώς επίσης και το γεγονός αυτή τη στιγμή μην αμελούμε τις σχέσεις πιθανόν του ISIS και με την Αλ-Κάιντα παρά τον ανταγωνισμό που υπάρχουν. Στον κοινό σκοπό έρχονται μαζί και συγκλίνουν. Υπάρχουν ενέργειες όπου η Αλ-Κάιντα συνέδραμε στο ISIS ή το ISIS στην Αλ-Κάιντα. Άρα καταλήγω λέγοντας ότι μπαίνουμε σε ένα πολύ θολό τοπίο, με πολλές προκλήσεις, με πολλές αδυναμίες της Ευρώπης να σταθεί ανάλογα και βεβαίως θα χρειαστεί και η συνεργασία με τους Αμερικανούς, η οποία θα απαιτηθεί. Και πάω στον κύριο Κολομπάνη. Υπάρχουν ορισμένα πράγματα τα οποία σε αυτή την αλυσίδα γεγονότων που έχουμε παρακολουθήσει από τις Βρυξέλλες και μετά μένουν αναπάντητα. Ο ένας, είπαν οι Τούρκοι ότι είχε συλληφθεί εδώ στην Τουρκία και τον είχαμε στείλει πίσω στο Βέλγιο. Ο άλλος είχε συλληφθεί για ένα μικρό έγκλημα, όπως είπατε κι εσείς. Ο τρίτος ήταν ένας εκ των συνεργατών του Αμπτελσλάμ, τον οποίον παρακολουθούσαν από το Παρίσι. Δηλαδή, βλέπουμε ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη ομάδα. Όλοι εξ αυτών στο παρελθόν πίστεψαν κάποιοι ότι μπορεί ή ότι υπάρχει ενδεχόμενο να χτυπήσουν. Παρ' όλα αυτά, παρέμεναν χωρίς παρακολούθηση, παρέμεναν χωρίς κάτι δεν λειτουργήσε, κάτι δεν δούλεψε. Το χτύπημα των Βρυξελών έχει τρεις άξονες. Το πρώτο ότι έχουν χτυπήσει μια χώρα που έχει η πρωτεύουσα, η μισή κάτοικοι είναι μουσουλμάνοι. Είναι μια χώρα που αναγνώριζε το Ισλάμ το 1974. Είναι μια χώρα που πληρώνει η κυβέρνησή τους, το κράτος πληρώνει τους ημάμιδες, πληρώνει τη διδασκαλία του Ισλάμ στα παιδιά τους, πληρώνει τους 250 ημάμες με 300 τζαμιά. Είναι μια χώρα που οι μισοί κάτοικοι των Βρυξελών είναι Μαροκινοί. Και δεν είναι τυχαίο ότι να πάει το Αλ-Κάιδα ή το ISIS, γιατί το ISIS προσπαθούσε να εκπροσωπήσει, να πάρει το μερίδιο του Ανούσρα για να εκπροσωπήσει το Αλ-Κάιδα στην Μέση Ανατολή. Από εκεί και πέρα προσπαθούν τώρα να καλύψουν την Ευρώπη, να καλύψουν την εκπροσώπηση του Αλ-Κάιδα στην Ευρώπη. Γιατί, όπως έχει πει και ο κύριος Θανάσης, ότι το Twitter έχουν βρει ότι οι περισσότερα Twitter φεύγουν από την Σαουδική Αραβία. Από τη Μέση Ανατολή. Δεν φεύγουν από κάποιες ευρωπαϊκές χώρες. Τα περισσότερα και παραπάνω από 40.000 μηνύματα την εβδομάδα φεύγουν ένα ποσοστό που αντιστοιχεί την ημερήσια κίνηση το Twitter. Φεύγουν από τη Μέση Ανατολή, από Σαουδική Αραβία συγκεκριμένα. Τώρα, εσείς βάζετε κι άλλο ένα δεδομένο στην συζήτηση. Εμείς λέμε για το χτύπημα στην καρδιά της Ευρώπης. Φαίνεται πως είναι και χτύπημα σε μια χώρα η οποία ήταν πολύ ανοιχτή προς το Ισλάμ. Δηλαδή δεν είναι μια χώρα που ήταν ξενοφοβική, δεν είναι μια χώρα που ήταν κλειστή προς τους μουσουλμάνους κατοίκους. Είναι μια χώρα η οποία είναι ανοιχτή
Και η Γαλλία ήταν. Να ξέρετε ότι το Βέλγιο. Και η Γαλλία ήταν ανοιχτή. Να ξέρετε ότι το Βέλγιο αναγνωρίζει 2 γιορτές που έχει στο ημερολόγιο, που είναι η Πάσχα των Μουσουλμάνων και Μπαϊράμι. Είναι αργίες. Είναι αργίες. Αυτό δείχνει όμως ότι στην Ευρώπη μια θεωρία που υπήρχε που έλεγε ότι η Ευρώπη μπορεί να γίνει πολυπολιτισμική υπό την έννοια ότι μπορεί να αφομοιώνει απεριόριστο αριθμό ανθρώπων, πληθυσμών διαφορετικού πολιτισμικού υποβαθρού, δεν ισχύει. Μπορεί, αλλά όχι χωρίς τέλος. Δηλαδή δεν μπορεί μια Ευρώπη να απορροφά προφανώς τελικά εκατομμύρια πληθυσμού διαφορετικού πολιτισμικού υπόβαθρου. Ένα. Δεύτερον, δείχνει ότι ακόμα και οι χώρες που είχαν παράδοση στην αφομοίωση ή εκτιμούσαν ότι είχαν παράδοση στις διαδικασίες και υποδομές συμβίωσης, όπως είναι το Βέλγιο, όπως είναι η Βρετανία, όπως είναι η Γαλλία, όπως είναι η Ισπανία, όπως είναι η Σουηδία. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε και η Ολλανδία. Έχουμε δεύτερης και τρίτης γενιάς Ευρωπαίους πολίτες αραβικής καταγωγής, οι οποίοι ούτε περιθωριακοί ήταν όλοι εξ αυτών, ενώ ορισμένοι ήταν από ευπορικές οικογένειες, δεν ήταν απαραίτητα από γκετοποιημένες περιοχές, παρότι υπάρχουν και αυτά, που προσχώρησαν στην ριζοσπαστική εκδοχή του Ισλάμ και έγιναν τζιχαντιστές. Άρα εδώ πρέπει να επανεξεταστεί και η διαδικασία του τι σημαίνει αφομοίωση και συμβίωση και ποιες είναι οι δυνατότητες της Ευρώπης. Πάντως, σε σχέση με τα επιχειρησιακά, το τι περιμένουμε, αυτό προς επίρρωση αυτό που λέει ο κύριος Δρούγος, στη χρήση του διαδικτύου που κάνουν και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, ήδη ο ISIS έχει κάνει δημοψήφισμα ηλεκτρονικό για το ποιος να είναι ο επόμενος στόχος. Ποιος θα είναι με ερώτημα και σε αυτό το με τι χρώματα θέλει να βαφτεί ο πύργος του Άιφελ. Απίστευτο. Το ερώτημα, κυρίες και κύριοι, είναι αυτό που λέει ο Λάμπρος. Το ερώτημα είναι, τι χρώμα θέλετε να βαφτεί ο πύργος του Άιφελ την επόμενη φορά, και απαντούν από κάτω ποιος δηλαδή θα είναι, γιατί ο πύργος του Άιφελ βάφτηκε στα χρώματα της βελγικής σημαίας τώρα, προχθές. Αντιλαμβάνω μου σε ισλαμικά site τα οποία επισκέφθηκα στην αγγλική, στη γαλλική βεραιότητα, αραβικά, είδα σημεία, ας πούμε, σε συλλογή που παίρνω κάθε βράδυ, είδα ότι υπήρξαν πολλοί οι οποίοι επικρότησαν την κίνηση. Φανατικοί, ακραίοι. Σε διάφορα σημεία της υδρογείου και κυρίως στη Βόρεια Αφρική και στην Μέση Ανατολή. Αυτό είναι το ένα. Δεύτερον, αν προσέξατε, βρήκαν στο Αδελφούς Μπακράουι μέσα βρήκανε στοιχεία χημικών υλικών. Έτσι. Αυτό θα η προσοχή. Και η πληροφορία ότι παρακολουθούσαν τον υπεύθυνο των πυρηνικών εργοστασίων. Γιατί έχει αυξηθεί πυρηνικούς αντιδραστήρες έχοντας στην Αβέρσα, έχοντας στη Λιέγη, στα γαλλοβελγικά και πάνω προς τα ολλανδόφωνα στάφρα, ας πούμε στη Φλάνδρα στα σύνορα. Και αυτή τη στιγμή ήταν και αυτό. Βέβαια, επίσης, πυρηνικό αντιδραστήριο είναι λίγο δύσκολο, πρέπει να είσαι εκ των έδρων ανθρώπους για να το κάνεις. Αλλά επίσης με χημικά έχει γίνει. 1995 Τόκιο με την οργάνωση η οποία την έξω στον αέρα. Μεσαρίνη και βέβαια στη Συρία έχουν γίνει επιθέσεις και από τους αντάρτες και από το Συριακό στρατό. Γι' αυτό και τελικά προσπαθήσαν να την κάνουν αχημική ζώνη τη Συρία, αν και δεν την κάνουν απόλυτα το 2013. Και ένα τελευταίο που θέλω να πω είναι το εξής: αυτές οι γωνιές, όπως είναι το Σχάσμπεϊκ ή το Μόλεμπεϊκ, αν πάει κανείς μέσα που μπορεί να είναι κοντά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κοντά στο ΝΑΤΟ ή τόσο, θα δεις το εξής: η ανεργία είναι 35-40%. Νεαρών μουσουλμάνων. Αυτοί δεν έχουν κολλήσει με το σύστημα, να το πω έτσι. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω από τη στιγμή που έλεγαν ότι το Μόλεμπεκ, τη συγκεκριμένη περιοχή μετά τα χτυπήματα του Παρισιού, μάθαμε όλοι ότι το Μόλεμπεκ είναι μια περιοχή που θεωρείται φωλιά των τζιχαντιστών. Γιατί δεν προχώρησαν, γιατί δεν τους παρακολουθούσαν, γιατί δεν έβλεπαν το τι συμβαίνει. Πώς γίνεται να μην είχαν πληροφορίες για ότι επίκειται χτύπημα. Αντρέα, επειδή έχουμε μιλήσει στην Ολλανδία, έχουμε μιλήσει στην Βελγική για την Ολλανδική αστυνομία. Το Βέλγιο, νομίζω το είχαμε πει και ραδιοφωνικά, έχει 16 διαφορετικούς τομείς. Το είχαμε πει και ραδιοφωνικά. Κάθε τομέας έχει τη δική του αστυνομία. Και κάθε ένας τομέας έχει τη δική του σχολή αστυνομίας πριν της προβίνσης της περιοχής Μπράβανας. Οπότε αυτή αυτό είναι πρόβλημα. Δηλαδή επικοινωνία. Θα επιστρέψουμε, κύριε Κολομπανή, επιστρέφουμε με εσάς. Θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι. Και όταν θα επιστρέψουμε, θα έρθουμε στα δικά μας. Να δούμε το τι γίνεται. Το τι κάνουμε εμείς με όλες τις συζητήσεις οι οποίες έχουν ανοίξει και για το θέμα των μέτρων ασφαλείας και για το θέμα πλέον της αντιμετώπισης των προσφυγικών ροών μετά τις επιπτώσεις που είχε το χτύπημα των Βρυξελών στην πρόσφατη απόφαση της Συνόδου Κορυφής. Διαφημίσεις, ερχόμαστε. Επανήλθαμε, κυρίες και κύριοι, μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Τώρα συζητούμε για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν στις Βρυξέλλες. Ζούμε πλέον τις επόμενες ημέρες μετά το τρομοκρατικό χτύπημα στην Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα. Να σας πω το τηλέφωνο επικοινωνίας εδώ μας για οτιδήποτε εσείς θελήσετε στο 210 57 91
098 και 210 57 91 099. Αναγράφονται καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής στο κάτω μέρος οθόνης. Περιμένουμε και την δική σας άποψη. Θα έρθουμε στα δικά μας, να έρθουμε να δούμε το τι γίνεται στη χώρα μας και ποιες είναι οι επιπτώσεις πλέον στην Ελλάδα μετά το χτύπημα των Βρυξελών. Να σας πω ότι εδώ κοντά μας παραμένει ο Λάμπρος Καλαρίτης, ο καλός συνάδελφος, ο κύριος Αθανάσιος Δρούγος και ο κύριος Ζαν Ντανιέλ Κολομπανί. Συζητούμε, κυρίες και κύριοι, για αυτά τα οποία ζήσαμε και τώρα νομίζω ότι πλέον είναι άγνωστα τα νερά. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή όχι, Λάμπρο, για το τι κάνουμε εμείς στη συνέχεια. Εδώ έχουμε κάποια νέα δεδομένα. Υπήρχε η προσδοκία από πλευράς κυβέρνησης, διότι τώρα όσοι είχαν ασχοληθεί με το θέμα έβλεπαν ότι αυτή η προσδοκία δεν είχε βάση για μια αποτελεσματική εφαρμογή της συμφωνίας. Τώρα, μετά τα νέα δεδομένα, η εκτίμηση είναι ότι θα εγκλωβιστεί το μεγαλύτερο αριθμό από ό,τι αρχικά εκτιμούσε η κυβέρνηση. Τώρα, αυτό τι σημαίνει σε ό,τι αφορά την ανθρωπιστική διαχείριση, δηλαδή την σύντηση αυτών των ανθρώπων, τη διαμονή τους, και εφόσον θα συνεχίσουν να έρχονται και δεν θα ελέγχει η Τουρκία, και άλλοι, μιλάμε για 1.000, 2.000, 3.000 κάθε μέρα, είναι προφανές ότι αυτό θα θέσει ένα θέμα διαχείρισης ανθρωπιστικής. Το άλλο είναι το θέμα της ασφαλείας. Μπορεί η Ελλάδα να θεωρεί ότι δεν έχει άμεσο πρόβλημα ασφαλείας, υπό την έννοια ότι δεν είναι στους στόχους υψηλής προτεραιότητας των τρομοκρατών. Όμως, από τη στιγμή που θα έχει δεκάδες χιλιάδες κόσμου επιμακρών εγκλωβισμένους στη χώρα και χωρίς προοπτική να πάνε εκεί που ήρθαν, είναι σαφές ότι κάποιοι θα επιχειρήσουν να εκμεταλλευτούν την κατάσταση και θα αρχίσουν να λειτουργούν και να κινούνται μέσα σε ομάδες απελπισμένων και αγανακτισμένων. Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ στο θέμα της αφομοίωσης, γιατί το έγραψα και σε πολλά άρθρα μου, ότι δεν γίνεται αφομοίωση κατοίκων και πολιτών άλλου υπήρου. Ανάμεσα στους Ευρωπαίους μπορεί να γίνει αυτό, είναι πολύ εύκολο. Εγώ το λέω που έχω διαπολιτισμικά στοιχεία πάνω μου, έχω μάνα είναι Εβραία από το Μαρόκο, η μισή Ελληνίδα, ο πατέρας μου είναι Κορσικανός. Είμαι ένα διαπολιτισμικό στοιχείο και το λέω γιατί ανάμεσα σε πολίτες της Δύσης μπορεί να γίνει αφομοίωση. Τώρα, έναν που έχει μεγαλώσει και ας είναι και τρίτης γενιάς στην Ευρώπη. Λόγω θρησκείας το λέτε, κύριε Κολομπανί. Είναι θέμα θρησκείας, είναι θέμα παιδείας, ότι μεγαλώνοντας με γονείς που ακόμα έχουν ζει την κατοχή της Γαλλίας στην Αλγερία. Έχουν ζήσει πολλά πράγματα στη διάρκεια της ζωής τους, λένε αυτά στα παιδιά τους, ότι εσείς θα είσαστε η τρίτη κατηγορία της κοινωνίας, είστε πάντα δεν θα σας δώνω ως πολίτες. Όλα αυτά που ακούνε στη ζωή τους, κάποια στιγμή όταν νιώθει ότι πραγματικά δεν μπορεί να βρει δουλειά γιατί λέγεται Μουχάμεντ, δεν μπορεί να αυτά. Εκεί, γι' αυτό βλέπουμε και στις Βρυξέλλες και στη Γαλλία, ήταν οι οικογένειες, ήταν αδέλφια. Δεν ήταν μονομένα, κάθε ένας προέρχεται από άλλη περιοχή από όλο. Το δεύτερο πράγμα, ότι η Δύση έχει αφήσει να πάρει το χρόνο της η ISIS. Πήραν πάρα πολύ χρόνο. Έχουν δικτυωθεί. Γιατί την ώρα που κάποια στιγμή προσπαθήσαν να γίνει ανάμεσά τους πόλεμο, η ISIS να χτυπήσει τον Νούσρα, να χτυπήσει τους αντάρτες ή να χτυπήσει το καθεστώς, και πήραν το χρόνο τους. Έχουν χρήμα, έχουν ανοίξει δρόμους για να πωλήσουν όλα τα λαθρέα πετρέλαια, έχουν πάρει έδαφος για να μπορεί να αναπτυχθεί. Είναι κράτος πια. Εγώ, παρόλο που διαφωνώ με την ορολογία του Ισλαμικού κράτος και το λέω πάντα Daesh ή το λέω με την ονομασία όπως είναι, σαν υπονυμία, όχι σαν ενία της λέξης, αλλά βλέπω ότι πια έχουν αστυνομία δικιά τους, έχουν δικαστήρια, είναι οργανωμένο κράτος. Και αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Σε αυτό που λέει είναι πάρα πολύ σημαντικό, έχουν υπουργεία. Ναι, έχουν υπουργεία. Το έχουμε δει. Περιφέρειες, βιλαίδια τα λεγόμενα, επαφές διεθνείς κτλ. Και το καθεξής μεταξύ τους ανά τον κόσμο. Εγώ, Ανδρέα, θέλω να πω το εξής, ότι στο θέμα ασφάλειας που έθιξες. Θα πιεστούμε στο θέμα της διαχείρισης αυτών των προσφυγικών ροών περισσότερο από ό,τι ήδη πιεζόμαστε. Δηλαδή, περιμένουμε από τους Ευρωπαίους, περιμένουμε την αντίδραση της Πολωνίας να τη δούμε από άλλες χώρες. Περιμένουμε από τους Ευρωπαίους να μας πούν για καλύτερους ελέγχους. Δεν υπάρχει περίπτωση. Η συμφωνία ήταν προβληματική εξ αρχής, διότι ούτως ή άλλως προέβλεπε ένα ανώτατο αριθμό 72.000. Ούτε αυτόν ήταν διατεθειμένοι να απορροφήσουν. Υπενθυμίζουμε ότι κατά τη διάρκεια της Συνόδου 22 από τις 28 χώρες έλεγαν ότι δεν θα πάρουν κανέναν. Πριν τα τρομοκρατικά χτυπήματα. Δεύτερον, είναι εθελοντικό. Ποιος θα προσφερθεί εθελοντικά μετά από αυτό, με την πίεση που έχει της κοινωνίας του, της αντιπολίτευσης, να πάρει κόσμο? Κάτι λέγατε. Το εξής, στα θέματα ασφαλείας. Μέχρι στιγμής το ΝΑΤΟ δεν αποδίδει. Το ΝΑΤΟ είναι σε σοβαρούς οργανισμούς, δεν είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά δεν αποδίδει. Και δεν πρόκειται να αποδώσει.
με τέτοια πλοία και με τέτοιες διαθεσιμότητες πλοίων και με τέτοια σχέδια. Εκτός αν αλλάξει επιχειρησιακό κομμάτι. Και ενισχυθεί και με πιο ευέλικτα πλοία. Πάμε δηλαδή στο στρατιωτικό πλέον σκέλος. Μόνο έτσι. Γιατί και δεν ξέρω και επειδή είναι και σύνοδος του ΝΑΤΟ το καλοκαίρι τον Ιούλιο στη Βαρσοβία, τι θα πούν για αυτή την επιχείρηση, η οποία είναι η πιο αποτυχημένη του ΝΑΤΟ μέχρι στιγμής. Όταν το ΝΑΤΟ έχει γενικώς επιτυχημένες επιχειρήσεις σε άλλες γωνιές του πλανήτη, έστω και με βομβαρδισμούς. Το δεύτερο που με ανησυχεί, Ανδριάννα, είναι το γεγονός ότι κάνουμε hot spots ή κέντρα κρατήσεων τώρα, γιατί αυτή τα πράγματα αλλάζουν κατά πολύ, κοντά στην Εθνική Οδό. Η Εθνική Οδό Αθηνών Ιδωμένης πρέπει να είναι ανοιχτή για πολλούς και διαφόρους λόγους. Ποτέ δεν βάζει στη Μαλακάσα ή στο αερινό ή στο λιτόχωρο hot spots τα οποία μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα. Γιατί άλλο οι Έλληνες αγρότες που τα κίναν, γιατί μπορεί να του πει στους ανθρώπους: συγγνώμη, ανοίξτε, γιατί υπάρχει εθνικός λόγος. Επίσης, τεράστιο λάθος το ότι ανοίγουμε στρατόπεδα σαν τα αυτά κρατήσεων, πες το ανοίγουμε εδώ στην Αθήνα κοντά στις στρατιωτικές βάσεις. Αν το δεις, είναι πολύ κοντά στις στρατιωτικές βάσεις. Τα πλάνα τα οποία βλέπουμε είναι από το hot spot στοιχείο. Ναι, στοιχείο υπάρχει πρόβλημα. Αντιδρά ο κόσμος στη Βιάλ. Εκεί, αν μπορούμε να τα δούμε, σας παρακαλώ, το σύνολό τους, εκεί βλέπετε ότι υπάρχουν παιδιά εκτός εντολή διαμαρτυρίες. Υπάρχουν μέσα παιδιά. Αυτό το οποίο λέγεται είναι ότι δεν προχωρήσαμε σε διαχωρισμό προσφύγων και μεταναστών και τους έβαλαν όλους μέσα. Μέχρι να βρουν πώς θα καταφέρουν να τους διαχωρίσουν αυτούς οι οποίοι δικαιούνται και αυτούς οι οποίοι δεν δικαιούνται άσυλο. Και έχει παιδάκια. Ο διαχωρισμός προϋποθέτει δύο φάσεις. Υπάρχει δευτεροβάθμια επιτροπή για το ποιος είναι πρόσφυγας και ποιος όχι. Όταν μιλάμε για καθημερινή αύξηση 1.000, 1.500 ή 2.000 ή 3.000, είναι προφανές δεν μπορεί να γίνει άμεσος διαχωρισμός. Κάποιος λέει ότι είμαι πρόσφυγας, του ζητάνε τα χαρτιά, μετά κρίνεται σε δεύτερο βαθμό, προϋποθέτει και επιτροπή δευτεροβάθμια. Πώς θα γίνει διαχωρισμό. Διάρκεια 2 χρόνια. Και αυτό κάνει. Πώς θα γίνει. Το άσυλο. Και παραπάνω. Πώς θα γίνει, υπήρχαν ετούντους άσυλο από Ιράκ από τη δεκαετία του 90 που μόλις πήρανε μέσω 15 πήρανε άσυλο. Θα μας πούν και έχουμε πολλά λαύριο. Είχαμε το λαύριο με τους Κούρδους και πέρανε δεκαετία για άσυλο. Εδώ πέρα θα πολλαπλασιαστεί αυτό το θέμα. Διότι εδώ πέρα υπάρχουν νομικά ζητήματα τα οποία δεν είμαι και ο πλέον ειδικός, αλλά στα δυναμικά άρα απαιτείται αυτή κάτι παραπάνω να γίνει. Και κάτι άλλο. Θεωρώ, Ανδριάννα, την Ιδωμένη και την Αργυρούπολη ελληνικώς στα πλέον επικίνδυνα σημεία. Στο ελληνικό. Διότι αυτή τη στιγμή είναι. Στο ελληνικό είναι ανεξέλεγκτα. Είναι ανεξέλεγκτα, είναι από. Μου λέει επιμόρια αξιωματικό. Εμένα μου έλεγε ο Δήμαρχος, ο κ. Κωνσταντάτος, ότι έχει σηκώσει τα χέρια ψηλά. Λέει: εγώ δεν μπορώ να κάνω, δεν ξέρω τι να κάνω. Δεν έχω. Το hot spot της Μόρια, ας πούμε, παίρνω την περίπτωση της Μόρια στη Λέσβο, αυτοί περάσαν από 77 διαφορετικά κράτη άνθρωποι. Εδώ δεν μιλάει για Σύριους οι οποίοι ταλαιπωρούνται οι άνθρωποι λόγω πολέμου 6 χρόνων. Εδώ μιλάμε αυτή Ανδριάννα για ανθρώπους που έχουν έρθει από κάθε γωνιά της Αφρικής και κάθε γωνιά της Μέσης Ανατολής και όχι μόνο. Κατόπιν τούτου, αυτή δεν ξέρει τι ακριβώς χρειάζεται, πώς θα τους χωρίσεις, τι θα κάνεις. Αυτό είναι κατά μένα η μαγνητική πόλη αστάθειας και αποσταθεροποίησης. Είναι αυτά που είδαμε ότι υπάρχει πολύ κόντρα ανάμεσα Αφγανών και Πακιστανών. Τα έχουν μεταφέρει από τις χώρες τους, γιατί μέσω Πακιστάν θεωρούν οι Πακιστανοί ότι οι Αφγανοί έχουν φέρει τρομοκρατία μέσω Πακιστάν. Αυτά τα έχουν μεταφέρει μαζί τους εδώ. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και να αναφέρω και στη συμφωνία. Εγώ πια δεν βλέπω συμφωνία Ευρώπη-Τουρκία. Βλέπω συμφωνία Ελλάδα-Τουρκία. Πια αυτοί οι άνθρωποι θα μείνουν εδώ. Γιατί μετά το χτύπημα των Βρυξελών, βλέπει η Πολωνία, ξεκίνησε η Πολωνία, θα ξεκινήσουν και άλλα κράτη. Θα αρχίσουν και άλλες χώρες. Και το αριθμό θα φτάσει 150.000 και η αναγκίνη εξέταση για τα αιτήματα ασύλου θα πάρει χρόνο. Θέλει 2 χρόνια. Και μετά θα μπουν σε θέματα ένταξη, σε μετά αυτά. Καταλαβαίνετε πώς θα πάει η διαδικασία. Θέματα μυστικών υπηρεσιών. Ποιοι διεισδύουν μέσα σε αυτούς. Εγώ δεν λέω έτσι ΜΚΟ, ενώ αυτή είναι μυστικές υπηρεσίες. Αυτό αφήστε το με ερώτημα, γιατί ανοίγεται μεγάλη κουβέντα. Μεγάλη κουβέντα το που υπάρχουν. Που υπάρχει και τι δημιουργείται και τι. Έτσι. Και το τι γίνεται με τις μυστικές υπηρεσίες που υπάρχουν μέσα εκεί στα κομμάτια των προσφύγων. Αφήστε το. Πάντως στο ευρύτερο θέμα ασφαλείας, το Ισλαμικό κράτος έχει απολέσει τον τελευταίο χρόνο το 1/5 των εδαφών που ελέγχει. Θα επιχειρήσει, θα προσπαθήσει. Θα έρθει προς τη Δύση. Επικοινωνικό αντιστάθμισμα, δηλαδή χτυπήματα στην Ευρώπη για να αντισταθμίσει επικοινωνιακά τις απώλειες που έχει στο πεδίο της μάχης. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Πρέπει να κλείσουμε. Πολύ για μετάσταση Ανδριάννα στη Λιβύη. Το Ισλαμικό κράτος στην από εδώ πλευρά με την Αίγυπτο ήδη μεταφέρει δυνάμεις και ήδη μεταφέρει ακρότητα. Σας ευχαριστώ. Δεν έχω άλλο χρόνο, δυστυχώς. Ήθελα μόνο να κλείσουμε μία. Πρέπει οι πολιτικές δυνάμεις της χώρας να ενωθούν για θέματα ασφαλείας. Για να μπορεί να βρεθεί και να αποφύγουμε τις ιδιοληψίες. Ο κύριος Ζαν Ντανιέλ Κολομπανί, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ειδικός σύμβουλος μεταναστευτικής πολιτικής. Ο κύριος δόκτωρα Αθανάσιος Δρούγος, διεθνολόγος και στρατιωτικός αναλυτής. Ευχαριστώ και εγώ. Και ο συνάδελφος, ο καλός συνάδελφος ο Λάμπρος ο Καλαρίτης. Ο Λάμπρος είναι ένας από τους ανθρώπους που γνωρίζουν αυτά τα θέματα πολύ καλύτερα από όλους μας. Λάμπρο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, θα ευχαριστήσουμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Χρόνια πολλά ξανά από όλους μας. Να είστε καλά. Τώρα οι σημαίες κανονικότατα στα μπαλκόνια μπορούν να περιμένουν
να παραμένουν ολόκληρο το χρόνο και τις 365 μέρες. Δεν πειράζει, μην ανησυχείτε αν ακούσετε το οτιδήποτε περίεργο, αν σας πει οτιδήποτε περίεργο η γειτονιά. Εσείς κάντε αυτό που νομίζετε και αυτό που πραγματικά θέλετε. Να είμαστε καλά. Γεια σας, καλό βράδυ.